κάπως περίεργα η αλήθεια είναι. Δεν μπορώ να πω ότι πετάω και από τη χαρά μου. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο δύσκολο, γιατί είσαι η μοναδική που έφτασε στην πηγή και δεν ήπιες νερό. Δηλαδή, αν για κάποιον είναι λίγο πιο δύσκολο, είναι για σένα. Κοιτάξτε, γενικότερα είχα στο μυαλό μου πως έπαιζε και το σενάριο της απόρριψης. Είναι 50-50. Είναι 50-50. Δηλαδή, όταν έχεις φτάσει τόσο κοντά, σκέφτεσαι ναι, και το καλό αποτέλεσμα, αλλά και την απόρριψη. Οπότε, κάπως μέσα μου, επειδή είμαι συνειδητοποιημένος άνθρωπος, είχα και στο μυαλό μου ότι μπορεί να συμβεί και αυτό, ρε Βίβιαν, τι θα κάνεις τότε. Σίγουρα είναι μια έκβαση η οποία δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά να σας πω την αλήθεια, όταν ένας άνθρωπος είναι δίπλα μου, θέλω να είναι επειδή το θέλει και εκείνος. Mm-hmm. Δηλαδή με το ζόρι δεν θα μ' άρεσε. Αντρία, δεν γίνεται. Δεν θα μ' άρεσε ο Παναγιώτης να μείνει μαζί μου με το ζόρι. Και επειδή είναι ένας άνθρωπος που τον εκτιμώ πάρα πολύ και περάσαμε πάρα πολύ όμορφα μαζί. Είχαμε δηλαδή και τις δικές μας στιγμές. Είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ καλός, πάρα πολύ ειλικρινής. Δεν θα μπορούσα να του κρατήσω κακία και μόνο θα μπορούσα να δεχτώ. Για να δούμε την τελευταία στιγμή, πριν συνεχίσουμε. Θέλω να σου πω πάρα πολλά. Θυμάμαι την πρώτη φορά που συναντηθήκαμε, καθώς πλησιάζεις πάνω στο κόκκινο χαλί. Δεν μπορούσα να πάρω τα μάτια μου από πάνω σου. Ήσουν ένα κορίτσι χαμηλών τόνων. Αληθινή και αυθεντική. Και πραγματικά σου αξίζει να έχεις δίπλα σου έναν άντρα που να μπορεί να σε κάνει χαρούμενη και ευτυχισμένη. Όμως λυπάμαι, Βιβιάν. Δεν μπορώ να είμαι εγώ αυτός ο άντρας. Νιώθω ότι δεν μπορώ να σου προσφέρω αυτό που θέλεις και αξίζεις. Εννοείται πως λυπάμαι. Κι εγώ λυπάμαι πάρα πολύ. Είχα πει πως είναι σεβαστή η όποια σου επιλογή. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να το δεχτώ. Λάμπη, είσαι μια κούκλα. Όχι, τρέμω ολόκληρη. Τι εννοείς? Είσαι μια κούκλα. Και σας στέλνω. Δεν περνάει μέρα που να μην σε σκέφτομαι. Αν μπορούσα να περιγράψω όλο αυτό που νιώθω για εσένα, είναι το πόσο είμαι τρελά ερωτευμένος μαζί σου. Είσαι μια γυναίκα φωτιά, Νικολέτα. Τι μιλάς? Παναγιώτης, το είχα πει. Δεν φεύγω αν δεν φύγουμε μαζί. Και θα φύγουμε μαζί. Lovers in the night. Βιβιάν, όταν φεύγατε και ξεκινούσατε και μπαίνατε στο αμάξι για να πάτε στη Μάνη, τι αισθανόσουν, το αισθανόσουν ότι τελικά δεν θα είσαι εσύ εκείνη που θα κερδίσει? Ο ένστικτός σου έλεγε. Να σας πω την αλήθεια, το ένστικτο μιας ερωτευμένης γυναίκας νομίζω ότι δεν πέφτει ποτέ έξω. Ήθελα να ελπίζω ότι θα είμαι τελικά εγώ αυτή που θα μείνω με τον Παναγιώτη, αλλά τις τελευταίες στιγμές κάτι μου έλεγε μέσα μου ότι δεν θα συνεχιστεί όλο αυτό. Δηλαδή, αληθινά αυτό που σας λέω τώρα. Η αλήθεια είναι... εγώ ήθελα να πω ότι στο βίντεο, όση ώρα το παρακολουθούσαμε, εγώ παρακολουθούσα εσένα και στο κομμάτι που μιλούσες εσένα, ο Παναγιώτης είδα πάρα πολύ συγκινημένη, δηλαδή οριακά ήσουν που λέμε. Και την ώρα που μιλούσε στην Νικολέτα, είδα μία στεναχώρια. Θα το πω και το άλλο που ένιωσα, μία μικρή ζηλίτσα. Κοιτάξτε να δείτε, σίγουρα η οποιαδήποτε κοπέλα από εμάς που ένιωσε τόσα πράγματα για τον Παναγιώτη, θα ήθελε να είναι στη θέση της Νικολέτας. Δεν είναι καθόλου κακοπροαίρετη όμως η ζήλια μου. Η Νικολέτα είναι ένα πολύ καλό παιδί. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή, στο τέλος που είχαμε μείνει και πιο λίγες κοπέλες και είπαμε και δύο κουβέντες παραπάνω. Δεν κάναμε παρέα καθόλου τη διάρκεια του παιχνιδιού. Αλλά κατάλαβα πως είναι ένα πολύ καλό κορίτσι η Νικολέτα. Η Νικολέτα έδειξε τη ζήλια της πολλές φορές. Δηλαδή, ναι, το έκανε ξεκάθαρο ότι ζηλεύει. Εσύ κάπως στην αρχή τουλάχιστον το μάζεψες. Τελικά αυτό μπορεί να σου κόστησε ότι δεν έδειξες ποια πραγματικά είσαι? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ είμαι αυτή που είμαι και πίσω να γύρναγα, δεν υπάρχει περίπτωση να άλλαζα τίποτα. Νομίζω πως έδειξα ποια είμαι στο παιχνίδι και επειδή έχω ακούσει και διάφορα σχόλια ότι ήμουν πολύ κλειστή στην αρχή ίσως,
Έτσι είμαι και στην πραγματική μου ζωή. Επειδή είμαι μια κοπέλα σοβαρή και όχι σοβαροφανής, η αλήθεια είναι. Το πάω βήμα-βήμα. Δεν ήταν δηλαδή στρατηγική. Όχι, σε καμία περίπτωση δεν ήταν στρατηγική. Γενικά, συγχαίρω με την υποκρισία. Δεν θα μπορούσα να υποκριθώ καθόλου. Και ο Παναγιώτης ο ίδιος δηλαδή, μετά από κάθε μας ραντεβού, μου έλεγε πως έχεις αρχίσει να μου ανοίγεσαι, μου αρέσει που εκδηλώνεσαι. Ο Παναγιώτης είχε καταλάβει τι άνθρωπος είμαι και πώς εκδηλώνομαι. Φαίνεσαι και πολύ ήρεμος άνθρωπος. Υπήρξε όμως στιγμή στη βίλα που κάποιο από τα κορίτσια ή κάποια στιγμή να ήσουν έτοιμοι να βγεις εκτός εαυτού, ας πούμε. Εκτός εαυτού ακριβώς δεν θα το έλεγα. Βέβαια, όλα τα κορίτσια είχαμε τις δύσκολες στιγμές μας. Αυτό είναι μια αλήθεια. Ήταν τεράστιος ανταγωνισμός. Κάποια πράγματα, ναι, εντάξει, ίσως να μην είχαν ενοχλήσει. Από ό,τι θα έχετε δει κι εσείς, δεν ήμουν εγώ η κοπέλα που θα ξεκινούσα τους τσακωμούς ή τους καυγάδες. Τι σε ενόχλησε αυτό. Και λίγο με τσίτωνε που κάποια κορίτσια ήταν συνέχεια. Ειδικά εκεί που είχα αρχίσει να είμαι πολύ κοντά με τον Παναγιώτη, ήταν συνέχεια η Βίβιαν αυτό, η Βίβιαν εκείνο, η Βίβιαν το άλλο. Και εγώ έλεγα, ρε κορίτσια, τι σας ενοχλεί η Βίβιαν, δηλαδή τώρα. Εγώ γιατί, ας πούμε, δεν σας κάνω επίθεση και εσείς πρέπει όλη την ώρα να μου κάνετε επιθέσεις. Έβλεπαν ότι έρχεσαι κοντά με τον Παναγιώτη. Ναι, και ήταν η αντίδρασή του. Βίβιαν, θέλω να μου πεις δύο ονόματα. Ένα όνομα με μια κοπέλα που έχεις κρατήσει ή θα ήθελες πολύ να κρατήσεις επαφές μετά το παιχνίδι. Και ένα όνομα για μια κοπέλα ή και παραπάνω που με τίποτα δεν θέλεις να έχεις καμία επικοινωνία. Νομίζω πως δεν υπάρχει κοπέλα με την οποία δεν θα ήθελα να έχω καμία επικοινωνία. Σίγουρα έχω έρθει αρκετά κοντά με κάποιες κοπέλες, όπως είναι η Ραφαέλα, η Άννα, η Αναστασία από την αρχή που αποχώρησε λίγο πιο νωρίς, η Μαριεύη. Είναι δηλαδή κάποιες κοπέλες με τις οποίες θα μπορούσα να κάνω παρέα και κάποιες άλλες. Τώρα για να είχα κολλητή μου, ας πούμε, εντάξει, δεν θα μπορούσα να έχω την Εριέτα, ας πούμε, κολλητή μου, παρόλο που είναι ένα κορίτσι. Εντάξει, θα μπορούσα να βγω να πιω ένα καφέ ή ένα ποτό, ας πούμε. Ναι, αλλά τώρα θα μπορούσες να βγεις για ένα καφέ, παραδείγματος χάρη με την Νικολέτα που είναι ζευγάρι πια με τον Παναγιώτη. Όταν εσύ για τον Παναγιώτη μας είπες ότι έχεις συναισθήματα ακόμα, είσαι ερωτευμένη. Αυτό θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Νομίζω πως τουλάχιστον τώρα. Εντάξει, είναι χοντρό ρε Φωτεινή. Είναι δύσκολο. Είναι την Νικολέτα τη ρωτάμε που ήταν εκεί στο σπίτι τόσο καιρό με όλα τα κορίτσια που είναι τώρα μαζί με τον Παναγιώτη. Α, ερχόταν εδώ να τη ρωτήσουμε. Α, το φοβάμαι. Είναι πολύ ζηλιάρα κιόλα η Νικολέτα. Η Νικολέτα κι αν δεν θα το δεχόταν αυτό με τίποτα. Εσύ σου συγκρατημένη μέσα στο παιχνίδι. Δηλαδή, βλέπαμε ότι κι εσύ ζηλεύεις κάποιες στιγμές. Η Νικολέτα όμως είναι ένα κορίτσι που νομίζω ότι αυτό που τη χαρακτήρισε στο παιχνίδι είναι ότι είναι πολύ ζηλιάρα. Και όμως κατάφερε να κερδίσει την καρδιά του Παναγιώτη. Εσύ έδειξες τον πραγματικό σου αυτό. Δηλαδή, υπήρχαν στιγμές που ζήλευες και δεν το έδειξες πάρα πολύ για να μην χαλάσεις την εικόνα σου στον Παναγιώτη. Σε καμία περίπτωση η συμπεριφορά μου δεν ήταν για να μην χαλάσω την εικόνα μου στον Παναγιώτη. Έτσι είμαι σαν άνθρωπος. Είμαι αρκετά αυθεντική σαν άνθρωπος. Δεν προσποιούμαι, δηλαδή, και να ρωτήσετε τις κολλητές μου ή τα άτομα που είναι πολύ κοντά μου, θα σας πούνε ότι είμαι πάρα πολύ αληθινή. Είσαι όμως άνθρωπος που δεν ζηλεύεις ή που δεν το δείχνεις. Είμαι άνθρωπος που όταν ο άλλος θα μου δώσει το δικαίωμα, θα ζηλέψω. Είναι λογικό, δηλαδή δεν είμαι ρομπότ. Αλλά στον Bachelor μέσα είχα στο μυαλό μου εξ αρχής. Ότι αυτό θα συμβεί. Ότι αυτό θα συμβεί. Δηλαδή, θα μπορούσα, ας πούμε, να μην έχω πάει άμα είχα τόση μεγάλη ζήλια και δεν μπορούσα να τη διαχειριστώ. Είχα πάντα στο μυαλό μου ότι, Vivian, έχεις πάει σε ένα κόνσεπτ στο οποίο ξέρεις εξ αρχής ότι θα είναι άλλες τόσες κοπέλες, ότι ο ανταγωνισμός θα είναι μεγάλος, ότι θα υπάρχουν φιλιά με τον Παναγιώτη. Προσπαθούσα όμως να τη διαχειρίζομαι, βέβαια. Στο μυαλό μου δεν ήταν όλα τόσο εύκολα, πάντα. Δηλαδή, υπήρχαν και στιγμές στη βίλα μέσα που θα καθόμουν μόνη μου, θα σκεφτόμουν. Και όπως και να το κάνεις, παρόλο που είχαμε έρθει αρκετά κοντά με κάποια κορίτσια, δεν ήταν ότι είχα την κολλητή μου. Να της πω, ξέρεις αυτό και αυτό, δώσε μου μια συμβουλή, να ξεσπάσω ή να αρχίσω να κλαίω στην κολλητή μου. Οπότε, γι' αυτόν τον λόγο ήμουν πιο συγκροτημένη. Καλώς, Βίβιαν. Σου ευχόμαστε να έχεις καλά Χριστούγεννα, καλή Πρωτοχρονιά. Να έρθει ο έρωτας ο δικός σου και να σε βρει, να σου χτυπήσει την πόρτα. Άμα θέλεις, αν δεν θέλεις. Εντάξει, τώρα θέλω να πάρω λίγο τον χρόνο μου. Πάρε τον χρόνο να αποφορτιστώ. Λοιπόν, να φύγει και από τη γωνιά μου πάνω μας. Και να τελειώνουμε τέλος πάντων. Εμείς θα πάμε τώρα να δούμε ένα αποκλειστικό απόσπασμα από την Αγγελική, καθώς σήμερα είναι.